Για ακόμα μία χρονιά βρισκόμαστε στην πρώτη θέση. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι και χαρούμενοι για αυτή τη διάκριση. Είναι μια διάκριση που έρχεται από όλους τους εργαζόμενους μας και γι' αυτό ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους συναδέλφους της DHL Express Ελλάδας. Όταν σκέφτεται κανείς ένα βραβευμένο και διακεκριμένο εταιρικό περιβάλλον, η πρώτη σκέψη σχετίζεται με ποσοτικά χαρακτηριστικά, προνόμια, αμοιβές, μισθούς. Στην πραγματικότητα όμως, αυτό το οποίο είναι το πιο σημαντικό είναι να μπορεί να κρατήσει κανείς τα ποιοτικά κριτήρια που έχουν σχέση με την αξιοκρατία, το σεβασμό και την αξιοπρέπεια στο εργασιακό περιβάλλον. What I can tell you is that it's a pleasure for me to be here because every time I come and I come to the office, it's really, I do not feel as a guest. I really feel as part of a family, and I truly believe this is what is making us a great place to work.